ψαρόνικο σου που έχεις για καμάρι σου τον Ολυμπιακό σου. Στο στάδιο. Προσπαθεί να πραγματοποιήσει με τοπική επίθεση ο Τάσος Μητρόπουλος. Τώρα στρώνει την μπάλα στον Αναστόπουλο. Αυτός επιχειρεί να μπει, σεντράρει. Έτοιμος ο Λεμονής, έτοιμος και ο Αναστόπουλος. Ο Λεμονής τελικά επιχειρεί ένα σουτ και γκολ! Το δεύτερο γκολ! Και η πρόκριση, αγαπητοί ακροατές, είναι πλέον γεγονός. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Να πούμε ότι το 2015 είναι μια πάρα πολύ σημαντική χρονιά για τον Ολυμπιακό και τον Πειραιά. Βλέπετε, αυτή τη χρονιά συμπληρώθηκαν 90 χρόνια ζωής για το μεγαλύτερο αθλητικό σύλλογο της χώρας, τον Ολυμπιακό μας. Είμαστε όλοι πολύ χαρούμενοι, πολύ συγκινημένοι που βρισκόμαστε εδώ. 90 χρόνια ιστορίας, 90 χρόνια γεμάτα επιτυχίες, συγκινήσεις, χαρές. 90 χρόνια υπερηφάνειας. Ο Ολυμπιακός με τα κατορθώματά του κατάφερε να κάνει τον Πειραιά παγκοσμίως γνωστό. Έτσι λοιπόν, ο Πειραιάς είναι το σπίτι του Ολυμπιακού και φυσικά ο Δήμος δεν θα μπορούσε να μην τιμήσει το καμάρι του, τον Ολυμπιακό του. Ολυμπιακός και Πειραιάς είναι έννοιες συνυφασμένες ως γνωστόν. Η πόλη έχει αγκαλιάσει το θρύλο και ο θρύλος το ανταποδίδει. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε αυτή την μεγάλη γιορτή του Πειραιά και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε, αφού φυσικά καλέσουμε στη σκηνή τον Δήμαρχο Πειραιά, τον κύριο Γιάννη Μόραλη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και από μένα. Στη σημερινή εκδήλωση, στη σημερινή γιορτή θα έλεγα, δεν θα κάνω όπως ήθεστε προσφωνήσεις. Και αυτό για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί θα έπρεπε να αναφερθώ τουλάχιστον στους μισούς από εσάς. Και δεύτερον, γιατί πιστεύω ότι εμείς οι Ολυμπιακοί, και ειδικά σε εκδηλώσεις που αφορούν στο σύλλογό μας, αισθανόμαστε όλοι ίσοι, ανεξάρτητα της ιδιότητας του καθενός. Μας ενώνει η αγάπη μας για τον Ολυμπιακό. Αυτή η ανιδιοτελής αγάπη, θα έλεγα, για αυτό το αθλητικό κοινωνικό φαινόμενο που γιορτάζει φέτος τα 90 χρόνια από την ίδρυσή του. Σας καλωσορίζω λοιπόν όλους στο άλλο καμάρι της πόλης μας, στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, στο εμβληματικό μας θέατρο, που και αυτό την χάνει φέτος να γιορτάζει τα 120 χρόνια από την έναρξη της λειτουργίας του. Είναι ίσως, θα έλεγα, όχι διαβολική, αλλά μια μεγάλη σύμπτωση ότι και η πόλη, ο Δήμος Πειραιά, όχι η πόλη, ο Δήμος Πειραιά γιορτάζει φέτος τα 180 χρόνια από το πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο, όταν ορκίστηκε στον Άγιο Σπυρίδωνα το 1835. Με την ευκαιρία αυτή, και επειδή μιλάω και σε ένα κοινό που εκπροσωπείται η πόλη, οι φορείς, οι σύμβουλοι, οι δημοτικοί, κοινοτικοί και άλλοι, να πω ότι ήδη προγραμματίζουμε ως Δήμος και μαζί με την Περιφέρεια να γιορτάσουμε τα 100 χρόνια της πόλης και 120 χρόνια του Δημοτικού Θεάτρου του Πειραιά σε άλλη εκδήλωση στις 29 Δεκεμβρίου. Σήμερα όμως είμαστε εδώ για να γιορτάσουμε τα 90 χρόνια του Ολυμπιακού μας. Είμαστε εδώ σε μια όχι πολύ μαζική σε σχέση με το μέγεθος του συλλόγου εκδήλωση, αλλά σε μια εκδήλωση προκειμένου ο Δήμος Πειραιά να τιμήσει στο πρόσωπο σημαντικών ανθρώπων, σημαντικών παραγόντων και αθλητών την ιστορία του Ολυμπιακού. Και να τιμήσει επίσης και στο πρόσωπο του πρώτου Δημοτικού Συμβούλου και Προέδρου του ΠΑΕ Ολυμπιακού, τον Βαγγέλη Μαρινάκη, τον Ολυμπιακό και την προσφορά του στην πόλη. Ο Ολυμπιακός γεννήθηκε πριν 90 χρόνια, όταν σημαντικοί Πειραιώτες πήραν την απόφαση να ιδρύσουν μια ποδοσφαιρική ομάδα. Μια ποδοσφαιρική ομάδα που θα φόραγε τα ερυθρόλευκα και θα είχε ως έμβλημά της το θαυμαστεφανωμένο έφηβο για να πρεσβεύει τα Ολυμπιακά ιδεώδη, τα οποία πρεσβεύει άλλωστε και το όνομα του συλλόγου μας. Στην πορεία δημιουργήθηκαν και άλλα τμήματα για όλα τα αθλήματα, που και αυτά με τη σειρά τους προσέφεραν στην πόλη του Πειραιά, στους Πειραιώτες, αλλά και στους εκατομμύρια θριάβους του Ολυμπιακού, μεγάλες διακρίσεις. Πρωταθλήματα, κύπελα, ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, παγκόσμια και Ολυμπιακά μετάλλια. Θα μπορούσε κανείς να φανταστεί το 1925 την αθλητική επανάσταση που θα γίνονταν τα επόμενα 90 χρόνια? Εκτιμώ πως όχι. Θα μπορούσε κανείς να φανταστεί ότι μια ομάδα που γεννήθηκε και στηρίχθηκε στην πόλη του Πειραιά, στους Πειραιώτες, στις φτωχογειτονιές, στην προσφυγιά, ότι θα έφτανε λίγες δεκαετίες μετά να έχει την υποστήριξη σχεδόν των μισών Ελλήνων? Μάλλον όχι. Θα μπορούσε κανείς τότε ή και λίγο αργότερα να προβλέψει τους τίτλους
τις διακρίσεις, την προσφορά του συλλόγου στον ελληνικό αθλητισμό και στην νεολαία? Εκτιμώ πως όχι. Τα παραπάνω όμως έγιναν τυχαία? Προφανέστατα όχι. Για να γίνουν όλα αυτά, για να φτάσουμε σήμερα να διατηρεί 16 Ολυμπιακά αθλήματα ο σύλλογός μας και μάλιστα σε ιδιαίτερα υψηλό επίπεδο και ταυτόχρονα να εκπαιδεύει αθλητικά αλλά και ως ανθρώπους χιλιάδες παιδιά σε όλη τη χώρα, κάποιοι διέφεσαν ώρες, διέφεσαν γνώσεις, διέφεσαν αμύφητα χρήματα και ταυτόχρονα στερήθηκαν σημαντικά πράγματα. Στερήθηκαν ώρες από τις οικογένειές τους, στέρησαν ώρες από τις άλλες επαγγελματικές τους δραστηριότητες, στερήθηκαν ώρες ξεκούρασης ή διασκέδασης και ενίοτε άκουσαν και την κρίνια του πιο απαιτητικού κόσμου που έχω δει ποτέ στη ζωή μου, φιλάθλου κόσμου εννοώ, αν και βέβαια οι ίδιοι παράγοντες και οι πρόεδροι τον καλόμαθαν σε αυτές τις επιτυχίες. Απ' την άλλη πλευρά, έχουμε και την πλειάδα αριθμητικά πολύ περισσότερων των αθλητών μας. Είναι και αυτοί οι οποίοι κουράστηκαν, κόπιασαν, μάτωσαν για πολλές δεκαετίες χωρίς αμοιβές. Στερήθηκαν και αυτοί όσα η ηλικία των αθλητών είναι, έτσι θα έλεγα, προκλητικά, διασκεδάσεις, ξενύχτια, φαγητά, ποτά, ταξίδια. Τίμησαν την Ερυθρόλευκη, αλλά και τιμήθηκαν που είχαν την ευκαιρία να φορέσουν την τιμημένη φανέλα του συλλόγου. Δεν θα αναφερθώ σε όλους, γιατί είναι εξαιρετικά δύσκολο, τουλάχιστον στο κομμάτι το παραγωγικό. Αλλά ποιος μπορεί να παραλείψει εκ των ιδρυτών του Ολυμπιακού, τον Μανούσκο και τον Καμπέρο, την οικογένεια των Αδριανοπουλέων, τους αείμνηστους Γουλανδρή και Νταϊφά, τον Σοκράτη Κόκαλη και πιο πρόσφατα την οικογένεια Αγγελοπουλέων στον μπάσκετ και φυσικά τον Βαγγέλη Μαρινάκη, ο οποίος έχει τα ενία της ναυαρχίδας του Ολυμπιακού, του ποδοσφαιρικού τμήματος, αλλά και μια μεγάλη συμβολή στα του ερασιτέχνη με τη συμπαράσταση φυσικά και του νέου Προέδρου, του Μιχάλη του Κουντούρη. Οι αθλητές είναι πολύ περισσότερο. Πολύ περισσότερο αθλητικά. Δεν μπορώ να αναφερθώ σε όλους, το αντιλαμβάνεστε. Είναι στην αίθουσα αρκετοί από όσους τίμησαν το σύλλογό μας και τιμήθηκαν. Ορισμένοι θα βρεθούν για την προσφορά τους στο σύλλογο από το Δήμο του Πειραιά. Θα μου επιτρέψετε, επειδή για μένα είναι μια ιδιαίτερα σημαντική μέρα, να έχω και ορισμένες προσωπικές αναφορές. Πριν 15 μήνες ορκίστηκα εδώ, στην ίδια αίθουσα, Δήμαρχος του Πειραιά. Εννοείται ότι πιο τιμητικό έχει συμβεί στη ζωή μου, διότι να σε επιλέγουν οι Πειραιώτες, μαζί φυσικά με όλη την ομάδα των υποψηφίων και δημοτικών συμβούλων, και η αλήθεια είναι ότι είχαμε μια πολύ πολύ δυνατή ομάδα, για να βελτιώσει την πόλη και να αλλάξει τις ζωές τους, είναι τιμητικό. Αν δεν είναι τιμή και ευθύνη, τι άλλο μπορεί να είναι? Σήμερα, από την άλλη πλευρά, είναι για μένα και μια ημέρα χαράς. Διότι στην ίδια αίθουσα έχω τη δυνατότητα, κάτι που είχα στο μυαλό μου και δεν μπορούσα μέχρι να εκλεγώ δήμαρχος να το υλοποιήσω με την αντίστοιχη έγκλη που θα ήθελα, να τιμήσω και εγώ δύο ανθρώπους με την οποία είχα την τύχη να γνωριστώ, να με εμπιστευτούν και να συνεργαστώ στη διαδρομή μου στον Ολυμπιακό, στο Σύλλογο. Είχα την τύχη στη ζωή μου να εργαστώ για 20 χρόνια σε κάτι που αγαπούσα από παιδί. Σε κάτι που με έμαθε ο πατέρας μου να αγαπώ και έχω μάθει ήδη το γιο μου να το κάνει. Είχα την τύχη να ενταχθώ και να δουλέψω για τον Ολυμπιακό. Και μάλιστα να δουλέψω, να συνεργαστώ και να γνωριστώ με πρόσωπα που θαύμαζα και η προσφορά του στο Σύλλογο είναι ανεκτίμητη. Επιπλέον, είχα το προνόμιο, διότι ο Ολυμπιακός είναι μια οικογένεια και δεν διακρίνεται από τμήμα σε τμήμα, να έχω εμπλοκή όχι μόνο με το ποδοσφαιρικό τμήμα, αλλά με το μπάσκετ, το βόλεϊ και τα άλλα τμήματα του ερασιτέχνη. Είχα την ευκαιρία επί Προεδρίας του Κράτη Κόκαλη να ζήσω από κοντά το τέλος των πέτρινων χρόνων του ποδοσφαιρικού τμήματος. Την ανακατασκευή του προπονητηρίου μας στο Ρέντι. Το νέο Καρασκάκη, για μένα το μεγαλύτερο, αν θέλετε, το πιο σημαντικό πράγμα στην νεότερη ιστορία του Ολυμπιακού. Το πρώτο ευρωπαϊκό του μπάσκετ στη Ρώμη. Την πρωτόγνωρη για τα ελληνικά δεδομένα διαδικασία εγγραφής μελών, όχι με 10.000 μέλη, αλλά με 90.000 μέλη. Όταν σε 6-7 μήνες γράψαμε 90.000 μέλη στον ερασιτέχνη. Να γνωρίσω αθλητές παγκόσμιας εμβέλειας. Τους γίγαντες, τους συνδέσμους βετεράνων των ποδοσφαιριστών που είναι εδώ μαζί μας και αγωνίζονται ακόμα και παίζουν ποδόσφαιρο, αλλά πλέον όχι για την νίκη, για κοινωνικούς σκοπούς, για να βοηθούν οι συνανθρώπους μας. Να γνωρίσω εξαιρετικές προσωπικότητες, προπονητές μεγάλους. Και φυσικά τις οικογένειες των παιδιών που χάθηκαν στη θύρα 7 τη μαύρη μέρα για τον Ολυμπιακό και το ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν μπορώ λοιπόν να μην ευχαριστήσω σήμερα και προσωπικά τον Σοκράτη Κόκαλη για την ευκαιρία που μου έδωσε ώστε να εργαστώ για τον Ολυμπιακό και την εμπιστοσύνη που μου έδειξε για 16 χρόνια. Αλλά και φυσικά
το Βαγγέλη Μαρινάκη, που όταν σε εκείνη την ιστορική μέρα, όταν παρέλαβε τα ενία από το Σοκράτη Κόκαλη, και θα μπορούσε και έτσι ήθιστε να τοποθετήσει ανθρώπους του στενού περιβάλλοντος του σε κρίσιμες θέσεις, όχι μόνο με εμπιστεύθηκε, αλλά έφτασε στο σημείο να με προτείνει και λίγο μετά για πρόεδρο της Super League. Επίσης, τα 4 χρόνια που συνεργάστηκα στον Ολυμπιακό με τον Βαγγέλη Μαρινάκη, ζήσαμε αντίστοιχες μεγάλες στιγμές με αυτές που προανέφερα πριν. Νέα πρωταθλήματα, νέα κύπελα, επέκταση και ανακατασκευή του Ρέντι, εξυγχρονισμός του σταδίου Καραϊσκάκη, διεύρυνση των ακαδημιών, μεγάλο έργο εταιρικής κοινωνικής ευθύνης όχι μόνο στον Πειραιά αλλά σε όλη τη χώρα, συνεργασίες παγκόσμιας εμβέλειας όπως αυτή με τη UNICEF. Μεγάλες στιγμές, θα έλεγα, και πολλά άλλα. Θέλω σήμερα να διαβεβαιώσω και τους δύο ότι δεν ξέρω αν ανταποκρίθηκα σε αυτά που εκείνοι περίμεναν από μένα, αλλά προσπάθησα να δουλέψω με πάθος και επαγγελματισμό. Και επειδή οι τομείς που ασχολήθηκα με τον Ολυμπιακό είχαν να κάνουν με τον κόσμο, είτε με τους οργανωμένους φιλάθλους, τα εισιτήρια, αλλά και την εικόνα του συλλόγου, προσπάθησα να εργαστώ με εντυμότητα, σοβαρότητα και αξιοπρέπεια, όπως αρμόζει σε ένα σύλλογο όπως ο Ολυμπιακός. Και διαβεβαιώνω και τους πειραιώτες ότι και τους 15 μήνες αυτούς, και για τα υπόλοιπα 3,5 περίπου χρόνια, θα πράξω το ίδιο με το ίδιο πάθος για τον Πειραιά. Άλλωστε, όπως είπε και ο Χρήστος Φερεντίνος, Πειραιάς και Ολυμπιακός έχουν κοινά στοιχεία. Έχουν κοινή διαδρομή. Επειδή, όπως αντιλαμβάνεστε, μου είναι εύκολο να μιλάω, μπορεί να μου είναι πιο δύσκολο ακόμα να μιλάω για το Δήμο Πειραιά, αλλά μου είναι πάρα πολύ εύκολο να μιλάω για τον Ολυμπιακό για ώρες. Αλλά και επειδή σήμερα εδώ υπάρχουν δεκάδες πιο σημαντικοί για τον Ολυμπιακό άνθρωποι με εμένα, θα κλείσω μόνο με μία αναφορά, σημαντική όμως στην τεράστια προσφορά του Ολυμπιακού στην πόλη, η οποία προφανώς τους τελευταίους 15 μήνες συνδυάζεται άμεσα με την επιθυμία του σημερινού Προέδρου της ΠΑΕ, του Βαγγέλη Μαρινάκη και φυσικά τον συνεργατό του στην Καραϊσκάκη ΑΕ ή τον ολιγαστιτέχνη Ολυμπιακό, να βοηθήσει την πόλη σε αυτή την πολύ δύσκολη συγκυρία για τη χώρα αλλά και το Δήμο ειδικότερα. Κάποιοι ίσως νομίζουν ότι αυτό προκύπτει μόνο από την οικονομική δυνατότητα του Βαγγέλη Μαρινάκη. Δεν είναι έτσι όμως. Αδυνατεί να κατανοήσουν ότι ο Ολυμπιακός μεγαλούργησε επί δεκαετίες στηριζόμενος στην πόλη και στους πειραιώτες. Η αγάπη και η στήριξη αυτών των ανθρώπων έκανα τον Ολυμπιακό παντοδύναμη. Άνθρωποι που σε πιο δύσκολους καιρούς και από αυτούς που περνάμε σήμερα γέμιζαν το Καραϊσκάκι, στήριζαν την ομάδα, ακολουθούσαν όλες τις ομάδες του Ολυμπιακού όπου και αν αυτές αγωνίζονταν, μεταδίδοντας την ιδέα του Ολυμπιακού. Σήμερα λοιπόν που όλη η χώρα, αλλά και ο Πειραιάς ειδικότερα, ανεβαίνει τη δική του ανηφόρα, το δικό του Γολγοθά, έρχεται ο Ολυμπιακός και ανταποδίδει στον Πειραιά και στους πειραιώτες ένα μικρό κομμάτι από αυτά που εκείνοι επί 90 χρόνια έχουν δώσει. Είναι βέβαια προφανές ότι υπάρχει και μια νέα δημοτική αρχή, η οποία είναι ανοιχτή και ικανή να συνεργαστεί και επιθυμεί τη συνεργασία του Ολυμπιακού. Για μένα τι πιο ωραίο, τι πιο υγιές. Μακάρι ο Δήμος Πειραιά και κατ' επέκταση η πόλη και οι Πειραιώτες να ευημερούσαν. Μακάρι όλα τα προβλήματα να ήταν λυμένα και η πόλη να λειτουργούσε όπως μια σύγχρονη ευρωπαϊκή πόλη. Να λειτουργούσε όπως οι Πειραιώτες ονειρεύονται κάποια στιγμή να τη δουν. Όμως επειδή από την πρώτη στιγμή, ως νέα δημοτική αρχή, πιστοποίησαμε αυτό που και πριν βέβαια φανταζόμασταν και λίγο πολύ γνωρίζουμε στην αίθουσα εδώ, την κάκιστη οικονομική κατάσταση του Δήμου Πειραιά, ο πρόεδρος ΠΑΕ προχώρησε ως σύλλογος, ως Ολυμπιακός, σε μια σειρά παρεμβάσεων, ώστε να διευκολύνει τη ζωή των πειραιωτών, να ομορφύνει την πόλη μας και να βοηθήσει ώστε σιγά σιγά να βάλουμε τις προϋποθέσεις ώστε ο Πειραιάς να γίνει προορισμός, όχι μόνο τουριστικός, αλλά ναυτιλιακός, εμπορικός, πολιτιστικός και αθλητικός. Και αυτά το λέω γιατί είμαι βέβαιος ότι στην ομιλία του Βαγγέλη Μαρινάκη δεν θα αναφερθεί στη δικιά του προσφορά στην πόλη όσο εκτενώς θα έπρεπε να το κάνει. Πριν κλείσω, να ευχηθώ στον Ολυμπιακό μας να τα χιλιάσει, να συνεχίσει να κατακτά νίκες, γιατί έτσι παραμένουν μεγάλες οι ομάδες, να δημιουργεί νέες γενιές φιλάθλων, να λειτουργεί πάντα ως οικογένεια, γιατί αυτό αποτελεί μεγάλο μέρος της δύναμής του. Να βοηθάει όταν και όσο μπορεί την κοινωνία, όπως το Πράτειο σήμερα, και να γνωρίζει ότι ο Πειραιάς και οι Πειραιώτες θα είναι για πάντα στο πλευρό του, όπως για 9 δεκαετίες πράττουν από την ίδρυσή τους ως σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να το δώσετε στον κύριο Πολυχρονίου. Κύριος Πολυχρονίου που βρέθηκε τώρα, κάνοντας γρήγορα ένα ταξίδι στον χρόνο, θα βρεθούμε στο 1961, έτσι, τότε που η Σάντος ήρθε εδώ στο Καραϊσκάκι, έδωσε εκείνο το φοβερό φιλικό και ο κ. Πολυχρονίου ήταν αντίπαλος του Πελέ. Οι εφημερίδες της εποχής
γράψαν ότι ήταν αυτός που σταμάτησε τον Πελέ και όλοι μιλούσαν πραγματικά για έναν θρύλο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο αγαθός γίγοντας του Ολυμπιακού λοιπόν βραβεύεται από τον πρόεδρο του ΟΠΑΝ, τον Σταύρο Ελληνιάδη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνεχίζουμε. Ο κύριος Θεοδωρακάκης, επίτιμος πρόεδρος του Εραστέχνη Ολυμπιακού, περισσότερο από μισό αιώνα στο Σύλλογο της Καρδιάς του, πάρεδρο μέλος το 63, το 67 επί Προεδρίας Γιώργου Ανδριανόπουλου, εκλέγεται τακτικό μέλος και ένας από τους 100 αθάνατους του Σωματείου. Πρόεδρος του Εραστέχνη το 91 και στη μακρόχρονη θητεία του, οι κούπες που κατακτά ο Σύλλογος είναι αμέτρητες. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον Λεωνίδα Θεοδωρακάκη. Ο Γενικός Γραμματέας λοιπόν, του Δημοτικού Συμβουλίου Πειραιά, ο κύριος Νίκος Αγγελόπουλος, θα απονείμει την δημητική πλακέτα στον κύριο Μπάμπη Μουτσάτσο. Ωραίες στιγμές πραγματικά ζούμε σήμερα σε αυτό το υπέροχο θέατρο. Πολύ συγκινητικές, υπέροχες στιγμές. Θα καλέσουμε τώρα το Δημοτικό Σύμβουλο Πειραιά και κορυφαίο προπονητή για το 2015, τον κύριο Νίκο Γέμελο, να βραβεύσει την κυρία Έλλη Ρουσάκη. Ο κύριος Γιώργος Δαμπάκης, λοιπόν, απονέμει τώρα τη τιμητική πλακέτα στον κύριο Τάκη Βεντίκο. Πολλά συγχαρητήρια. Θέλετε κάτι να πείτε? Προ 62 ετών ίδρυσα το Τμήμα Στίβου του Ολυμπιακού και είμαι ευχαριστημένος γιατί όλες οι διοικήσεις με βοηθήσανε να φτάσω τόσο ψηλά που με 250 σωματεία της χώρας έχουμε πάρει 9 πρωταθλήματα συνεχή Πανελλήνια και βγάλαμε πρωταθλητάς, Βαλκανιονίκες, Ολυμπιονίκες, παγκόσμιους πρωταθλητάς. Είμαι ευτυχής που είμαι σε αυτό το μεγάλο σύλλογο της χώρας και συνεχίζω ακόμα να προσφέρω τις υπηρεσίες μου. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Το 2015, η χρονιά των 90 ετών από την ίδρυση του Ολυμπιακού, συνέπεσε με την πιο επιτυχημένη χρονιά για την γυναική ομάδα υδατοσφαίρισης του Ολυμπιακού. Τα κορίτσια μας, τα κορίτσια του Ολυμπιακού, κατέκτησαν τους δύο κορυφαίους ευρωπαϊκούς τίτλους, γεμίζοντας με χαρά και συγκίνηση όλη την Ελλάδα φυσικά. Για το λόγο αυτό, ο Δήμος Πειραιά αποφάσισε να τις τιμήσει σε αυτή τη σημερινή εκδήλωση. Καλό λοιπόν στη σκηνή τη Δημοτική Σύμβουλο Πειραιά, παγκόσμια πρωταθλήτρια στο πόλο, την κυρία Σταυρούλα Αντωνάκου. Καλησπέρα στις φοβερές πρωταθλήτριες, στα σούπερ κορίτσια. Ένα θερμό χειροκρότημα, κυρίες και κύριοι. Είναι η καλύτερη εικόνα αυτή. Δεν τολμώ να πάω ανάμεσα. Πρόεδρε, τώρα πρέπει να έρθετε για φωτογραφία. Δεν λοιπόν, χορταίνουμε να σας βλέπουμε. Δεν σας χορταίνουμε πραγματικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πολλά συγχαρητήρια. Ήταν λοιπόν η γυναικεία ομάδα υδατοσφαίρισης του Ολυμπιακού. Και τώρα θα περάσουμε στο επόμενο τμήμα των βραβεύσεων. Ο Δήμος Πειραιά, κυρίες και κύριοι, τιμά απόψε σε αυτή την εκδήλωση τον κύριο Σοκράτη Κόκαλη. Τον κύριο Σοκράτη Κόκαλη. Το βραβείο θα δώσει ο Δήμαρχος, με τον οποίο μάλιστα, όπως ακούσατε και πριν, είπε ο ίδιος, υπήρξαν για περισσότερο από 15 χρόνια συνεργάτες στον Ολυμπιακό. Φυσικά το όνομα Σοκράτη Κόκαλη είναι συνδεδεμένο με την αναγέννηση του Ολυμπιακού. Τι να πρωτοπούμε, σε όλα τα αθλήματα, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ. Είναι ο άνθρωπος που έβγαλε, όπως είπε πριν και ο Γιάννης Μόραλης, τον Ολυμπιακό από τα πέτρινα χρόνια. Να τον καλέσουμε λοιπόν στη σκηνή, αφού δούμε πρώτα το βίντεο. We'll be right back.
Να καλέσουμε λοιπόν στη σκηνή τον κύριο Σοκράτη Κόκαλη και τον Δήμαρχο Πειραιά, τον κύριο Γιάννη Μόραλη, για την βράβευση. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον μεγάλο Σοκράτη Κόκαλη με το εγκάρδιο χαμόγελο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Κύριε Σοκράτη, εδώ το... σας περιμένει το μικρόφωνο, παρακαλώ. Θα προτιμήσω το μικρόφωνο εδώ του φίλου μου, του κ. Φερεντίνου, που είναι και ολυμπιακός φανατικός. Κοιτάξτε τι γίνεται. Ο Ολυμπιακός είναι γεγονός ότι είναι η μεγαλύτερη αθλητική ομάδα σε αυτή τη χώρα και ειδικά στο ποδόσφαιρο. Έχει πάρει αμέτρητα πρωταθλήματα, έχει την καλύτερη ομάδα, έχει τους καλύτερους φιλάθλους, εκτός από ορισμένες φορές, και έχει και την καλύτερη διοίκηση. Όλα αυτά συνιστούν ένα πλεονέκτημα, το οποίο οι άλλες ομάδες δυστυχώς δεν μπορούν να το αποκτήσουν. Χθες, μάλλον προχθές, είχε ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν άρεσε πολύ στους φιλάθλους και οι οποίοι στο τέλος του αγώνα κατά κάποιο τρόπο εξέφρασαν αυτή την, θα έλεγα, δυσαρέσκειά τους με ορισμένα σφυρίγματα και παρόμοια. Τα έχω ζήσει και εγώ πολλές φορές. Θα ήθελα να απευθυνθώ σε αυτούς τους φιλάθλους και να τους πω οι κακομύριδες, οι φίλαθλοι των άλλων ομάδων που έχουν να πάρουν τόσα χρόνια πρωταθλήματα θα έπρεπε να έρχονται με καλάστιγο στα γήπεδα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη μεγάλη τιμή που μου κάνετε. Εγώ θεώρησα υποχρέωσή μου να κάνω ό,τι έκανα για τον Ολυμπιακό, γιατί είμαι Ολυμπιακός και τον αγαπάω. Και είμαι βέβαιος ότι η διαδοχή, ο νέος πρόεδρος, ο κύριος Μαρινάκης, που συνεχίζει με μεγάλη επιτυχία τη διοίκηση και την πορεία του Ολυμπιακού, θα έχει περισσότερα πρωταθλήματα και ελπίζω, αν θέλει κάποια στιγμή, να αφήσει και κανένα να πάρει και κανένα άλλο. Ευχαριστώ πολύ και καλή χρονιά. Είστε καλά. Είστε καλά, χάρηκα. Σταύρος Νταϊφάς και Νίκος Γουλανδρής. Είναι οι άνθρωποι που έκαναν την ομάδα μας πραγματικό θρύλο. Thank you.
Πρόεδρε, για πάντα στις καρδιές μας. Βεβαίως. Θέλω να πω ότι ελπίζω και είμαι σίγουρη ότι αυτό το βραβείο, στη μνήμη του, θα μας θυμίσει τα πράγματα που πρέσβευε ο Σταύρος Νταϊφάς σαν άνθρωπος. Πρώτον απ' όλον το ότι ήταν άνθρωπος. Δεύτερον, ότι αγαπούσε τρομακτικά την ομάδα του, τον Ολυμπιακό. Τρίτον, ότι αγαπούσε πάρα πολύ την πόλη του, τον Πειραιά. Και τέταρτον, ότι αγαπούσε πάρα πολύ τη χώρα του, την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι καλή χρονιά με υγεία και δημιουργία για όλους σας. Το Μάιο του 2014, με την εκλογή της Δημοτικής Αρχής του Γιάννη Μοραλή, εξελέγει στο Δημοτικό Συμβούλιο Πειραιά πρώτος ο πρόεδρος της ΠΑΕ Ολυμπιακός, ο κύριος Βαγγέλης Μαρινάκης, όπως γνωρίζετε. Κάποιοι μάλιστα έσπευσαν τότε να πούν τι δουλειά έχει ένας επιτυχημένος εφοπλιστής να εμπλακεί με την τοπική αυτοδιοίκηση. Ακούσαμε διάφορα. Ένα χρόνο και κάτι μήνες μετά, οι Πειραιώτες γνωρίζουν. Χάρη στις χορηγίες και τις δωρεές της ΠΑΕ Ολυμπιακός, έγιναν το διάστημα αυτό στον Πειραιά μια σειρά έργων και δράσεων που σε αντίθετη περίπτωση δεν θα υλοποιούνταν αφού ο Δήμος Πειραιά δεν θα μπορούσε να τα υποστηρίξει, όπως καταλαβαίνετε, οικονομικά. Ανακατασκευάστηκαν λοιπόν πλήρως πλατείες, όπως η πλατεία Θεμιστοκλή στα Μανιάτικα και η πλατεία Αγίων Αναργύρων στην Κοκκινιά. Έγιναν αισθητικές παρεμβάσεις για να ομορφύνει η πόλη. Καλύφθηκαν με πανό παλαιά κτίρια, όπως η Κάβα Χάλαρη, το Σιλό στην είσοδο του Πειραιά και βεβαίως το κουφάρι της Ραλίου, του οποίου η εικόνα υποβάθμιζε το κέντρο της πόλης. Υπήρξαν παρεμβάσεις αισθητικής αναβάθμισης των εργοταξίων του μετρό, έτσι ώστε όσο διαρκούν τα έργα να υπάρχει και μια όμορφη εικόνα στην πόλη. Αντικαταστάθηκαν σπασμένα πεζοδρόμια, όπως παραδείγματος χάρη στην 34η Συντάγματος. Έγινε εκτεταμένη δενδροφύτευση σε ολόκληρη την πόλη. Ανακατασκευάστηκε πλήρως το γήπεδο του Ατρωμή του Πειραιά στα Καμίνια. Νέος χλωοτάπητας, καινούργια αποδυτήρια, περίφραξη και άλλα πολλά. Δύο ολοκένουργια γήπεδα ποδοσφαίρου και ένα beach volley βρίσκονται πλέον στα Βοτσαλάκια. Ανακατασκευάστηκε το κλειστό γήπεδο Καμινίων και το Σαλπέας. Δεν είναι όμως μόνο τα έργα, είναι και η κοινωνική προσφορά του Ολυμπιακού και του Βαγγέλη Μαρινάκη που είναι διαρκής. Από τον περασμένο Φεβρουάριο, η ΠΑΕ Ολυμπιακός υποστηρίζει 160 άπορες οικογένειες μέσω της κοινοφελούς δημοτικής επιχείρησης του Δήμου Πειραιά, προσφέροντάς τους τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης κάθε 15 μέρες. Βοηθά το κοινωνικό έργο της Μητρόπολης Πειραιά. Τα καθημερινά συσίτια των ενοριών του Πειραιά και της Μητρόπολης της Νίκαιας γίνονται χάρη σε αυτή τη βοήθεια. Είναι δίπλα στην τρίτη ηλικία, καλύπτοντας οικονομικά τις εορταστικές εκδηλώσεις, τις εκδρομές και τις δραστηριότητες των κέντρων αγάπης. Εξόπλισε όλα τα κέντρα αγάπης με υπολογιστές και εκτυπωτές. Μα πάνω απ' όλα και στο επίκεντρο της προσφοράς, η ΠΑΕ Ολυμπιακός, βρίσκονται τα παιδιά. Ανακατασκευάστηκαν παιδικές χαρές για να παίζουν με ασφάλεια. Έγιναν καλοκαιρινά αθλητικά κάμπ για τα παιδιά του Δημοτικού. Για ένα μήνα, η Λέσχη του Ολυμπιακού στη Μαρίνα Ζέας φιλοξένησε παιδότοπο της Playmobil, τον οποίο επισκέφτηκαν χιλιάδες παιδιά. Οι παιδικές κατασκηνώσεις της Μητρόπολης Πειραιά κάθε καλοκαίρι λειτουργούν με τη στήριξη της ΠΑΕ Ολυμπιακός. Όλες οι χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις του Δήμου Πειραιά, πέρυσι και φέτος, είναι δωρεά του Ολυμπιακού. Το ίδιο και οι απόκριες με παιδικές δραστηριότητες σε όλο τον Πειραιά. Την καθαρά Δευτέρα έγιναν συναυλίες και μοιράστηκαν σαρακοστιανά σε όλους. Αλλά για τον Ολυμπιακό, ο Πειραιάς είναι πάνω απ' όλα η αφετηρία και ο προορισμός. Από τις πρώτες ενέργειες είναι η δημιουργία της τουριστικής καμπάνιας Destination Πειραιώς για την προβολή του Πειραιά με την έκδοση πολυτελούς έντυπου οδηγού, τη δημιουργία ιστοσελίδας και εφαρμογών για κινητά και ταμπλέτες. Εδώ, από εδώ έχει παρουσιαστεί αυτή η πολύ ωραία προσπάθεια εδώ στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Ο Πειραιάς διαφημίζεται πλέον στους σταθμούς της κρουαζιέρας, από όπου διέρχονται κάθε καλοκαίρι εκατομμύρια τουρίστες. Και βέβαια, ο Ολυμπιακός δεν θα μπορούσε να λείπει από τη μεγάλη ευρωπαϊκή γιορτή που με επιτυχία διοργάνωσε ο Δήμος Πειραιά, την Ευρωπαϊκή ημέρα θάλασσας. Προσέξτε, με 106 εκδηλώσεις στην πόλη. Και όλα αυτά είναι μόνο η αρχή. Ο Δήμος Πειραιά τιμά σήμερα στο πρόσωπο του Πειραιώτη Προέδρου της ΠΑΕ Ολυμπιακός, του Βαγγέλη Μαρινάκη, την προσφορά του Ολυμπιακού στην πόλη. Είπαμε, Ολυμπιακός και Πειραιάς είναι έννοιες συνυφασμένες.
Ας δούμε λοιπόν το βίντεο με το τι έγινε στον Πειραιά τους τελευταίους μήνες. Thank you.
Ολυμπιακός και ο Πειραιάς ταξιδεύουν μαζί στην ιστορία από το 1925, από την ίδρυση του Ολυμπιακού, σε μια πορεία σταθερή που χαρακτηρίζεται από τους αγώνες και τις νίκες, από την προσπάθεια, την πίστη, τη δύναμη, το πάθος, τις αμέτρες χαρές και την ευλογία του Κυρίου. Ένα ξεχωριστό ταξίδι που έχει ως αφετηρία το πρώτο λιμάνι και ως φάρο την πρώτη ομάδα της χώρας μας. Ένα ταξίδι με αγώνες στα γήπεδα, αλλά και στην καθημερινότητα, με νίκες στα στάδια, αλλά και στη ζωή. Ένα ταξίδι που κάνει κάθε μέρα υπαρήφανους, τους Πειραιώτες, τους Έλληνες, τους Ολυμπιακούς. Από την πρώτη ανάσα του Ολυμπιακού μέχρι σήμερα, ο Πειραιάς ήταν πάντα η αφετηρία των ονείρων μας. Από αυτή την αφετηρία, από αυτόν τον ιδιαίτερο με γεμάτο θετική ενέργεια τόπο, οι θρύλοι του αθλητισμού κουβάλισαν στους ώμους τους το βαρύ όνομα του Ολυμπιακού Συνδέσμου Φιλάθλων Πειραιώς και το έκαναν γνωστό από τη μία άκρη του κόσμου στην άλλη. Ολυμπιακός είναι ο σύνδεσμος στις καρδιές των Πειραιωτών. Είναι η λέξη που ακούει περισσότερο κάθε παιδί που μεγαλώνει στις γειτονιές της πόλης. Είναι ο αθλητικός σύλλογος που σημαίνει για τους Έλληνες πολλά, πολλά περισσότερα από αθλητικές κατακτήσεις και νίκες. Είναι μια σημαία υπερηφάνειας που υψώθηκε στον Πειραιά και στη συνέχεια κατέκτησε τον κόσμο, δοξάζοντας και τιμώντας την Ελλάδα όλα αυτά τα χρόνια, ακόμα και πρόσφατα σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία για τη χώρα μας. Μια ομάδα που έγινε θρύλος, μια χούφτα άνθρωποι που έγιναν εκατομμύρια. Η μεγάλη μας αγάπη γεννήθηκε στον Πειραιά και πλέον μεγαλουργεί. Η ποδοσφαιρική ομάδα συγκαταλέγεται στις 25 καλύτερες ομάδες της Ευρώπης, στην ελίτ του παγκόσμιου ποδοσφαίρου. Σαρώνει τους τίτλους στην Ελλάδα και συντρίβει όλα τα ιστορικά ρεκόρ. Οι ομάδες μπάσκετ, βόλεϊ, πόλο, κολύμβησης συλλεύουν όλους τους εγχώριους τίτλους και κατακτούν διαρκώς και ευρωπαϊκούς. Την ίδια στιγμή, η καρδιά του συλλόγου, η καρδιά του ερασιτέχνη Ολυμπιακού, χτυπάει πιο δυνατά από ποτέ. Όλοι μαζί, ενωμένοι και πιο δυνατοί από ποτέ, δίνουμε τη δυνατότητα σε χιλιάδες παιδιά στον Πειραιά και σε όλη την Ελλάδα να κάνουν αθλητισμό με τα χρώματα του ενδοξότερου ελληνικού συλλόγου και φτιάχνοντας Ολυμπιονίκες, πρωταθλητές, πρωταθλήτριες σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Την ώρα που η Ελλάδα δοκιμάζεται και ο πλανήτης μαθαίνει μόνο αρνητικά νέα για τη χώρα μας, ο Ολυμπιακός τη διαφημίζει με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτή είναι μια σπουδαία αποστολή για όλους εμάς. Να σηκώσουμε την Ελλάδα όσο πιο ψηλά μπορούμε. Ταυτόχρονα, ο Ολυμπιακός επιστρέφει τη μεγάλη αγάπη που δέχεται από τον κόσμο. Γίνεται μια μεγάλη αγκαλιά για τους αδύναμους και με συστηματική και συνεχή προσφορά στέκεται στο πλευρό τους. Σε κάθε γειτονιά της πόλης συναντά κανείς το ανθρώπινο πρόσωπο και την αλληλεγγύη του θρύλου. Η ιστορική σύμπραξη του Συλλόγου με τη UNICEF και ότι μέχρι τώρα έχουν εμβολιαστεί 1 εκατομμύριο παιδιά στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο είναι για τον Ολυμπιακό μία από τις μεγαλύτερες νίκες. Η διαρκή στήριξη των συνανθρώπων μας, των οργανισμών που μας χρειάζονται, είναι μέρος της κοινωνικής δράσης του Ολυμπιακού, της ιερής αποστολής του. Στο πλαίσιο της διάθεσής μας για κοινωνική προσφορά, όπως γνωρίζετε, όλοι αποφάσισα να πάρω μέρος ακόμα πιο ενεργά στα κοινά του Πειραιά. Στην πόλη που μεγάλωσα, στην πόλη που πήγα σχολείο, στην πόλη που έμαθα να αγαπάω παιδί. Στην πόλη που μεγάλωσε και δημιούργησε ο πατέρας μου, στην ίδια πόλη που έχω και εγώ την έδρα των επιχειρήσεων μου. Από την πρώτη στιγμή που οι φορείς της πόλης με πλησίασαν και μου ζήτησαν να βοηθήσω στο να αλλάξει ρότα το μεγάλο λιμάνι και να γίνει κέντρο της ναυτιλίας μια σύγχρονη πόλη, δεν δίστασα ούτε μια στιγμή. Μπήκα στη μάχη με τον σημερινό δήμαρχο Γιάννη Μόραλη και μια ομάδα ακόμα άξιων ανθρώπων, ώστε με όλες μας τις δυνάμεις να παλέψουμε ώστε να αλλάξουμε προς το καλύτερο το παρόν αλλά και το μέλλον του Πειραιά. Θα ήμασταν όλοι πολύ ικανοποιημένοι αν ο Δήμος Πειραιά και κατά πέθαση η πόλη και οι Πειραιώτες ευημερούσαν. Δυστυχώς όμως η πραγματικότητα ήταν διαφορετική, τα προβλήματα μεγάλα έως ανυπέρβλητα και κυρίως ήταν ιδιαίτερα εμφανής η έλλειψη εμπιστοσύνης, ελπίδας και οράματος από τους πολίτες. Επίσης εμφανής ήταν η απουσία, χωρίς δική τους ευθύνη τις περισσότερες φορές, ευκατάστατων Πειραιωτών, φορέων ή ιδρυμάτων, που ενώ σε άλλες πόλεις συμβάλλουν τα μέγιστα, στην πόλη μας με ελάχιστες υπαρκτές εξαιρέσεις. Δεν το είχαμε δει. Στην κατεύθυνση αυτή, και επειδή πάντα πίστευα και συνεχίζω να πιστεύω ότι οι πράξεις μετράνε και όχι τα πολλά λόγια, και προκειμένου να δείξουμε το δρόμο και σε άλλους που ήθελαν
και θέλουν να προσφέρουν, αλλά δεν έχουν βρει πρόσφορο έδαφος από την πλευρά του Δήμου, αναλάβαμε ως ΠΑΕ Ολυμπιακός και ως ερασιτέχνης μια σειρά πρωτοβουλειών, ώστε την πρώτη δύσκολη χρονιά της νέας δημοτικής αρχής να συμβάλλουμε και εμείς σε κρίσιμους τομείς για την πόλη και τη ζωή των Πειραιωτών και των παιδιών τους. Ευχαριστώ το Δήμο για τη βράβευση στο πρόσωπό μου για την προσφορά του Ολυμπιακού στην πόλη, αλλά ό,τι κάνουμε το κάνουμε ειλικρινά από την καρδιά μας, χωρίς καμία επιθυμία για επιβράβευση ή συγχαρητήρια. Είχα πει προεκλογικά ότι μπαίνω στη μάχη για να προσφέρω, να δώσω και όχι να πάρω. Συνεχίζω να τηρώ τις υποσχέσεις μου. Σήμερα δε είναι μια ευκαιρία να τονίσω ότι τώρα που γνωρίζω ακόμα καλύτερα και από πρώτο χέρι την τραγική οικονομική κατάσταση του Δήμου και τις τεράστιες δυσκολίες που αντιμετωπίζει η πόλη, αλλά και τη μεγάλη μάχη που καθημερινά δίνει ο νέος Δήμαρχος με όλους τους δημοτικούς συμβούλους, τώρα είναι που ο Ολυμπιακός θα σταθεί ακόμα πιο κοντά σε αυτή την προσπάθεια, ακόμα πιο κοντά στην πόλη και στους Πειραιώτες. Τα 90 χρόνια ζωής του Συλλόγου είναι λίγα για να χωρέσουν τη δόξα του. Όμως αυτός ο Σύλλογος, για αυτή την ιστορία που είναι γεμάτη θριάμβους και υπερηφάνεια, για αυτή τη χώρα και για αυτή την πόλη των Πειραιά μας, θα συνεχίζει να αγωνίζεται χωρίς να γνωρίζει πόνο και κούραση. Και εγώ προσωπικά, ως ηγέτης αυτής της μεγάλης οικογένειας, θα συνεχίσω να μάθουμε καθημερινά. Για να γίνει το Πειραιάς μια καλύτερη πόλη και για να κατακτά ο Ολυμπιακός διαρκώς υψηλότερες κορυφές. Για να συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε και να συνεχίζουμε να είμαστε πάντα νικητές. Ζήτω ο Πειραιάς, ζήτω ο Ολυμπιακός μας.